όπως δείχνουν όλες οι πληροφορίες, αναφορές και εκτιμήσεις που έρχονται στο φως δημοσιότητας στις τελευταίες ώρες για την κατάσταση στο Μπαχμούτ, οι εξελίξεις εκεί είναι ραγδαίες και φαίνεται πλέον πως βρισκόμαστε στο πιο κρίσιμο Σαββατοκύριακο των συγκρούσεων ανάμεσα στις Ουκρανικές και στις Ρωσικές δυνάμεις, αφού οι δεύτερες αναφέρεται ότι προωθούνται και οι πρώτες ότι έχουν αρχίσει να εκενώνουν την πόλη. Αν και δεν έχει ανακοινωθεί επίσημη εντολή εκένωσης, όπως δημοσιεύει η Kiev Post, ακόμα και το Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου που εδρεύει στην Ουάσιγκτον, με αφορμή την ανατείναξη δύο γεφυρών, έγραψε πως ίσως βρισκόμαστε μπροστά σε κάτι τέτοιο, λέγοντας: οι Ουκρανικές δυνάμεις φαίνεται να θέτουν όρους για μια ελεγχόμενη μαχητική απόσυρση από τμήματα του Μπαχμούτ. Η προληπτική καταστροφή γεφυρών είναι πιθανόν ένας δείκτης ότι τα ουκρανικά στρατεύματα μπορεί να επιδιώξουν να εμποδίσουν τη ρωσική κίνηση στο ανατολικό Μπαχμούτ και να περιορίσουν τις πιθανές οδούς εξόδου της Ρωσίας προς τα δυτικά από το Μπαχμούτ. Αλλά ας δούμε στο χθεσινό χάρτη της Ζιντόβκα για ποιες γέφυρες μιλάμε. Η πρώτη βρίσκεται στα ανατολικά της πόλης και η καταστροφή της θεωρείται λογική, καθότι έτσι θα εμποδιστεί η προέλαση των Ρώσων. Αλλά η δεύτερη βρίσκεται στα δυτικά και αποτελούσε κύρια οδό του ουκρανικού ανεφοδιασμού από τη διπλανή πόλη Τσασόβ Γιάρ και η καταστροφή της από τις ουκρανικές δυνάμεις φαντάζει καταρχάς παράλογη. Αν και όπως είδαμε προηγουμένως, το Ινστιτούτο λέει ότι ίσως αποφασίστηκε για να εμποδίσει την περαιτέρω προέλαση των Ρώσων. Δηλαδή, αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι μετά την κατάληψη του Μπαχμούτ να μην μπορούν οι Ρώσοι να προχωρήσουν προς τα βόρεια, για παράδειγμα προς την Τσασόβ Γιάρ. Πάντως το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας, πέρα από την αναφορά του στην προέλαση των Ρώσων στα βόρεια της πόλης και ότι πλέον είναι ευάλωτες οι Ουκρανικές δυνάμεις από τρεις πλευρές, είπε ότι η Ουκρανία ενισχύει την περιοχή με ελίτ μονάδες. Κάτι που δεν είναι εύκολα κατανοητό γιατί το κάνει, εκτός και αν με αυτόν τον τρόπο προσπαθεί να βοηθήσει στην υποχώρηση των Ουκρανικών μονάδων από τον Μπαχμούτ. Όπως και να έχει, δυτικές και ουκρανικές ενημερωτικές ιστοσελίδες και αναλυτές μιλάνε πια για την κατάληψη του Μπαχμούτ από τους Ρώσους, την αποχώρηση φυσικά των Ουκρανών και το τέλος της πιο αιματηρής μάχης που δόθηκε στην Ουκρανία, τουλάχιστον μέχρι στιγμής.